Άγιοι Θωλάκα, Δημαρχοί Πατέρες και αγαπητοί μου αδελφοί. Ευχαριστώ τον Άγιο Θεό, ο οποίος με αξίωσε να έρθω ταπεινός προσκυνητής της Ιεράς Μητροπόλεως Ταύτης και της σχολής σας. Ευχαριστώ τον Σεβασμιότατο, ο οποίος με την πολύ αγάπη του είπε λόγους τους οποίους δεν αξίζω. Παρακαλώ τον Σεβασμιότατο να εύχεται για όλα αυτά που είπε να γίνω άξιος. Όταν ήμουν μικρό παιδί, 5-6 ετών, εκεί στη γειτονιά μου, στο παλαιό Φάλιρο, προάστιο των Αθηνών, ήταν μία γερόντισσα η οποία καταγόταν και από την Κρήτη. Και αυτή είχε γίνει μοναχή. Είχε οικογένεια μεγάλη, παιδιά, εγγόνια, αλλά στο τέλος έγινε και μοναχή από πολύ ευλάβεια. Και αυτή η σεβαστή γερόντισσα, η οποία συνεχώς προσήφιαζε με το κομποσκίνι, μου έκανε πολύ εντύπωση και η ψυχή μου ήλκε το από την πνευματική της μορφή. Επήγαινα λοιπόν κοντά της, έβλεπα το κομποσκίνι, από τότε έμαθα τι είναι το κομποσκίνι και τι το κάνουμε, και η γιαγιά αυτή δεν ήξερε, η γερόντισσα αυτή δεν ήξερε να πει πολλές συμβουλές, αλλά έλεγε το εξής: άκουσε παιδάκι μου, κάθε πρωί που σηκώνεσαι να κάνεις 3 μετάνοιες και να ευχαριστάς το Θεό που γεννήθηκες ορθόδοξος χριστιανός, σε ορθόδοξη οικογένεια και σε ορθόδοξο λαό. Εγώ δεν καταλάβαινα τότε τι σημασία έχουν τα λόγια αυτής της γερόντισσας. Να κάνω κάθε μέρα 3 μετάνοιες και να ευχαριστώ το Θεό που γεννήθηκα ορθόδοξος χριστιανός. Αλλά τα λόγια αυτά μπήκαν μέσα στην καρδιά μου. Μεγαλώνοντας, όσο πέρανε τα χρόνια και όσο με τη χάρη του Θεού συνειδητοποιούσα τι μεγάλη ευλογία είναι να είμαι ορθόδοξος χριστιανή, καταλάβαινα πόσο σοφή ήταν η κουβέντα εκείνης της απλής και αγίας γερόντισσας που καταγόταν από την Κρήτη. Και ήταν το πνεύμα της Ορθοδοξίας και το αληθινό πνεύμα της Κρήτης. Πράγματι λοιπόν είναι μεγάλη ευλογία του Θεού που είμαι θα ορθόδοξο χριστιανή, που έχουμε την αληθινή πίστη, έχουμε το Χριστό ολόκληρο, τον πιστεύουμε αληθινά όπως ήταν ο ίδιος ο Χριστός, όπως ήρθε στη γη, όπως έγινε άνθρωπος, όπως εθαυματούργησε, όπως εκήρυξε, όπως σταυρώθηκε, όπως ετάφη, όπως αναισθήθη, όπως ανελήφθη εν δόξη και όπως έστειλε το Πανάγιο Πνεύμα στους Αγίους Αποστόλους και ίδρυσε την Αγία μας Εκκλησία. Αυτό το Χριστό αληθινό, ακέραιο, ολόκληρο τον έχουμε εμείς, μόνο εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Έχουν και οι άλλοι κάτι από τον Χριστό, αυτοί που δεν είναι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, αλλά δεν έχουν τον Χριστό έτσι γνήσια, αληθινά, ακέραια όπως τον έχουμε εμείς. Γι' αυτό και μπορούμε να έχουμε μία αληθινή κοινωνία και ένωση με τον Χριστό. Όχι απλώς να τον έχουμε τον Χριστό σαν ένα διδάσκαλο, αλλά να τον έχουμε φίλο μας, αδελφό μας, να είμαστε ενωμένοι μαζί του. Για μας Ορθοδόξους δεν είναι ο Χριστός εκεί και εμείς εδώ. Ο Χριστός πρέπει να είναι στην καρδιά μας. Ο Χριστός να είναι μέσα μας και εμείς να είμαστε μέσα στον Χριστό. Ο Χριστός και εμείς να είμαστε ένα. Και όταν ο Χριστός και εμείς γίνομαι ένα, τότε γινόμαστε και εμείς ένα είδος Χριστού, Χριστή. Ή όπως λένε οι Άγιοι Πατέρες, Θεοί κατά χάρη. Αυτή είναι η μεγάλη αποστολή κάθε Ορθόδοξου Χριστιανού. Γι' αυτό βαφτιζόμαστε. Γι' αυτό παίρνουμε τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, το Άγιο Χρίσμα. Γι' αυτό ξομολογούμεθα. Γι' αυτό κοινωνούμε τα Άγια Μυστήρια, το Σώμα και το Αίμα του Χριστού. Γι' αυτό προσευχόμεθα. Γι' αυτό ερχόμαστε στη Θεία Λειτουργία. Γι' αυτό διαβάζουμε το Ευαγγέλιο. Γι' αυτό αγωνιζόμεθα να είμαστε καλοί χριστιανοί, για να είμαστε ενωμένοι με τον Χριστό, να γινόμαστε κι εμείς Χριστοειδείς, να παίρνουμε τη μορφή του Χριστού
να γινόμαστε κατ' εικόνα Θεού, κατ' εικόνα της εικόνας του Θεού. Ο Χριστός, όπως ξέρετε, είναι η εικόνη απαράλλακτος του Θεού και Πατρός. Όταν βλέπουμε τον Χριστό, βλέπουμε τον Θεό Πατέρα. Και οι χριστιανοί πρέπει να γίνουμε κατ' εικόνα της εικόνας. Να μοιάζουμε με τον Χριστό. Γι' αυτό έχουμε και τις εικόνες στην Εκκλησία. Βλέπουμε τις εικόνες. Οι εικόνες τι είναι? Είναι εκείνοι που έλυσαν με τον Χριστό. Ο Χριστός είναι η εικόνα του Θεού και Πατρός. Καθένας από εμάς πρέπει να γίνει μία εικόνα του Χριστού. Να μοιάζουμε με τον Χριστό. Αλλά όταν ένας μοιάζει με κάποιον, μπορεί και να ενωθεί μαζί του. Και γι' αυτό εμείς θέλουμε να μοιάσουμε τον Χριστό. Όχι απλώς να μοιάσουμε, όπως είπα, να είναι εκεί ο Χριστός και εμείς εδώ. Αλλά αφού είμαστε όμοι με τον Χριστό, να είμαστε και ενωμένοι με τον Χριστό. Και έχοντας τον Χριστό, να έχουμε αληθινή χαρά, αληθινή ειρήνη και αυτό που, είπα, που λένε οι Άγιοι Πατέρες, την θέωση. Που είναι ο μεγάλος, ο τελικός σκοπός της ζωής μας. Ό,τι και να κάνει ο άνθρωπος σε αυτόν τον κόσμο, όσα γράμματα και αν μάθει, όσα χρήματα και να κάνει, όσες επιτυχίες και να έχει ανθρώπινες, άμα δεν ενωθεί με τον Θεό, δεν φτάσει στο καθομοίωση, δεν φτάσει στη θέωση, η ζωή του είναι αποτυχία. Μπορεί να επιτύχει κοσμικά και να έχει δόξα και να έχει τιμές και να έχει πλούτη, αλλά δεν ενώθηκε με τον Θεό, δεν ενώθηκε με τον Χριστό, αποτυχία είναι η ζωή. Μια φορά έρθει στο μοναστήρι μας ένας σπουδαίος ποδοσφαιριστής, νέος, καμιά εικοσαριά ετών, και ήταν και φοιτητής στο πανεπιστήμιο. Εξομολογήθηκε. Λοιπόν, ακούτε τι μου είπες και εξομολόγησε. Εμπεριλήψτε να σας το πω τώρα. Εγώ γέροντα, λέω, όπως βλέπετε, έχω πολλή δόξα. Όλος ο κόσμος μιλάει για μένα. Έχω πολλά χρήματα. Έχω πολλές απολαύσεις. Αλλά δεν έχω χαρά. Έχω ένα κενό μέσα. Εδώ, λέει, που ήρθα στο Άγιον Όρος, λίγο φαγάκι έφαγα και χόρτασα. Ενώ στον κόσμο δεν χόρτανα ποτέ. Αχόρτασε η ψυχή του. Λίγο νεράκι ήπια και ξενύψασα. Ενώ στον κόσμο πίνω ό,τι θέλω, ό,τι ποτά θέλω και δεν ξεντυψάω ποτέ. Λίγες ώρες κοιμήθηκα σε ένα ασκητικό κρεβάτι και για πρώτη φορά ζωή μου ξεκουράστηκα. Ενώ στον κόσμο κοιμάμαι στα πιο ωραία κρεβάτια και δεν ξεκουράζουμε. Θα ήθελα εκείνη την ώρα να είχα ένα μαγνητόφωνο, αυτό δεν επιτρέπεται, αλλά έτσι σκέφτηκα. Να έγραφα την εξομολόγηση αυτού του παιδιού, του φτασμένου παιδιού, του δοξασμένου παιδιού, που όμως είχε ένα μεγάλο κενό στη ζωή του. Γιατί τα είχε όλα εκτός από τον Χριστό. Ενώ ένας που έχει τον Χριστό, ας μην έχει τίποτα άλλο. Έχει τον Χριστό. Έχει χαρά και ειρήνη. Γι' αυτό και οι άνθρωποι που έρχονται στο Άγιο Όρος, τους κάνει μεγάλη εντύπωση. Βλέπουν μοναχούς διαφόρων ηλικιών. Από νέους μέχρι γέροντας που είναι 100 ετών. Και τους βλέπουν ότι δεν έχουν τίποτα. Από αυτά που έχει ο κόσμος και χαίρεται, ούτε βίντεο, ούτε τηλεοράσεις, ούτε καινούργιες μάρκες αυτοκίνητα, ούτε ηλεκτρικά ψυγεία γεμάτα, ούτε φίλους, τίποτα δεν έχουν. Αλλά τους βλέπουν να είναι χαρούμενοι. Και λένε, γιατί είστε χαρούμενοι? Τι έχετε και είστε χαρούμενοι? Έχουν τον Χριστό. Και αυτό γίνεται όχι μόνο στο Άγιο Όρος, αλλά και εδώ στο έξω στον κόσμο. Υπάρχουν και στον κόσμο ευσεβείς άνθρωποι, απλοί άνθρωποι, ταπεινοί άνθρωποι, οι οποίοι έχουν χαρά. Γιατί έχουν χαρά? Γιατί έχουν τον Χριστό. Να λοιπόν, αγαπητά μου παιδιά, τι μεγάλη σημασία έχει ο κάθε ένας από εμάς να αγωνιστούμε να έχουμε τον Χριστό στην καρδιά μας. Να σας πω όμως και κάτι. Όχι τον Χριστό να μπαίνει και να βγαίνει, να φεύγει, αλλά τον Χριστό μόνιμα. Αυτό θέλει μεγάλο αγώνα. Για κάνουμε λίγο προσευχή, έχουμε λίγη μετάνοια, χύνουμε κανένα δάκρυ, νιώθουμε τον Χριστό. Ερχόμαστε στη Θεία Λειτουργία, νιώθουμε λίγη κατάνοιξη, έχουμε τον Χριστό μέσα μας. Διαβάζουμε κάτι από το Ευαγγέλιο, νιώθουμε ότι είμαστε με τον Χριστό μαζί. Μετά ξεχνάμε τον Χριστό. Και μένουμε χωρίς τον Χριστό. Και όταν μείνουμε χωρίς τον Χριστό, έρχονται οι πονηρές σκέψεις, έρχονται οι κακοί λογισμοί, έρχονται τα κακά παραδείγματα να μας παρασύρουν. Όμως, οι άνθρωποι που αγαπούν πραγματικά τον Χριστό προσπαθούν να είναι συνέχεια με τον Χριστό. Ο Χριστός δεν μην φεύγει ποτέ από την καρδιά τους. Ο νους τους να είναι συνέχεια στον Χριστό, η πρώτη αγάπη τους να είναι στον Χριστό και η θέλησή τους να είναι συνέχεια με τον Χριστό. Να θέλουν συνέχεια τον Χριστό. Τι ωραίο πράγμα, για σκεφτείτε το αυτό. Με το νου μου να σκέφτομαι τον Χριστό. Στην καρδιά μου να έχω τον Χριστό. Και με τη θέλησή μου να θέλω τον Χριστό. Έτσι, τα τρία μέρη της ψυχής που είναι ο νους, το συνέστημα, η καρδιά και η θέληση, η βούληση, η ελευθερία του ανθρώπου,
Και τα τρία αυτά, όταν έχουν κέντρο το Χριστό, βοηθούνται να είναι ενωμένα. Όταν άλλα με το νου σου σκέπτεσαι, άλλα με το θέλημά σου θέλεις και άλλα με την καρδιά σου αγαπάς, είσαι διασπασμένος. Είναι αυτό που υποφέρει ο σημερινός άνθρωπος, η διάσπαση. Ενώ ο χριστιανός, ο πιστός, αυτός που αγωνίζεται, έχοντας το Χριστό κέντρο και του νου του και της καρδιάς του και της βουλήσεώς του, είναι εσωτερικά ενοποιημένος. Και όντας εσωτερικά ενοποιημένος, έχει την ειρήνη της ψυχής του και τη χαρά. Όπως ξέρετε, σήμερα ο κόσμος που έχει αρκετά απομακρυνθεί από το Θεό, υπάρχουν βέβαια και ψευδείς άνθρωποι, αλλά υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που είναι μακριά από το Θεό. Τα έχει όλα εκτός από χαρά. Και γι' αυτό υποφέρει. Πάει στους ψυχιάτρους, παίρνει φάρμακα. Πολλά παιδιά κατατάνε στα ναρκωτικά. Γιατί κατατάνε στα ναρκωτικά? Γιατί δεν βρίσκουν χαρά. Άμα βρίσκαν τη χαρά στο Χριστό, δεν πήγαιναν στα ναρκωτικά. Επειδή δεν βρήκαν τη χαρά στο Χριστό, νομίζω ότι στα ναρκωτικά θα βρουν τον Χριστό. Τη χαρά. Και πάνε στα ναρκωτικά και καταστρέφονται οι άνθρωποι. Λοιπόν, τώρα εμείς τι αποστολή έχουμε? Έχουμε την αποστολή να είμαστε ενωμένοι με τον Χριστό, να έχουμε χαρά μέσα μας και να σκορπάμε τη χαρά. Και εσείς, αν αξιωθείτε να γίνετε κληρικοί μεθαύριο, που πιστεύω γι' αυτό έρχονται περισσότεροι, αλλά κι αν δεν μπορέσετε να γίνετε κληρικοί γιατί δεν έχετε ευλογία του πνευματικού σας, ό,τι άλλο κάνετε στη ζωή σας, αν έχετε εσείς χαρά, έχετε τον Χριστό, θα έχετε χαρά, και αν έχετε τη χαρά, θα τη μεταδίδετε και τη χαρά. Και θα κάνετε και τους άλλους ανθρώπους να έχουν τον Χριστό και τη χαρά. Και την αιώνια ζωή. Θυμάστε, θα τελειώσουμε αυτό, να μην σας κουράζω γιατί στέκεστε κιόλας, τι λέει ο Άγιος Σεραφείμ του Σαρόβ, ένας Άγιος Ρώσος του περασμένου αιώνος, μεγάλος Άγιος. Λέει το εξής ο Άγιος Σεραφείμ: προσπάθησε να βρεις την ειρήνη της ψυχής σου. Κι άμα τη βρεις εσύ, χιλιάδες άνθρωποι θα έρθουν κοντά σου να βρουν την ειρήνη. Να λοιπόν, κάτι ένα ωραίο σύνθημα για όλους μας. Να βρούμε την ειρήνη του Χριστού, να έχουμε την ειρήνη του Χριστού, και όταν θα μεγαλώσετε και θα γίνετε κληρικοί ή και λαϊκοί εργάτες της Εκκλησίας, να σκορπάτε αυτή την ειρήνη, να έρχονται οι άνθρωποι κοντά σας, να παίρνουν ειρήνη και να παίρνουν τον Χριστό. Αυτή είναι η ιερά παράδοση της Εκκλησίας μας. Εμείς τι παραλάβαμε από τους γονείς μας, εσείς, τους γονείς σας, από τους πνευματικούς μας, από τους αρχιερείς μας, από την Εκκλησία μας, τι μας παρέδωσαν? Τον Χριστό. Και εμείς τι αποστολή έχουμε? Να δώσουμε τον Χριστό. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη αποστολή. Σας μακαρίζω και σας θεωρώ ευτυχείς, διότι αξιωθήκατε από τα νεανικά σας χρόνια να βρεθείτε σε αυτόν τον Άγιο χώρο της Εκκλησίας και της σχολής αυτής. Εύχομαι, εδώ που είστε, να πάρετε τον Χριστό βαθιά μέσα σας, να μην χωριστείτε ποτέ από τον Χριστό. Η καρδιά σας, αν μπορούσα να την ανοίξω τώρα και να δω τι έχει μέσα, να την άνοιγα και να έβλεπα ότι έχει τον Χριστό μέσα. Αυτή τη χαρά, τον Χριστό, να τον έχετε πάντα μέσα στην καρδιά σας. Και έχοντάς τον, μεθαύριο που θα γίνετε κληρικοί, να τον προσφέρετε και στον κόσμο, γιατί ο κόσμος, παιδιά, δεν έχει τίποτα αυτή τη στιγμή περισσότερο ανάγκη από τον Χριστό. Ο κόσμος πάσχει γιατί δεν έχει τον Χριστό. Ο κόσμος θα λύσει όλα τα προβλήματά του και θα βρει την ειρήνη της ψυχής του και την αληθινή χαρά άμα έχει τον Χριστό. Και ξέρετε, είναι και ο παράδεισος. Τι είναι η αιώνια ζωή? Να ζεις αιώνια με τον Χριστό. Αυτό είναι ο παράδεισος. Για σκεφτείτε, αιώνια ζωή κοντά στον Χριστό, με τον Χριστό, στο φως του προσώπου του Χριστού. Και τι είναι αιώνια κόλαση? Αιώνια ζωή στο σκοτάδι της απουσίας του προσώπου του Χριστού. Μια ζωή αιώνια χωρίς τον Χριστό, μέσα σε ένα ατέλειωτο σκοτάδι. Αυτή είναι η αιώνια κόλαση. Ζητώ ταπεινά.